Η εταιρεία Rallis Επιχειρηματικό Δώρο κατασκευάζει και εισάγει πλαίσια πινακίδος αυτοκινήτου τυπωμένα με τη δική σας επωνυμία. Εδώ είναι το Winner, πλαίσιο εισαγωγής, το οποίο ξεχωρίζει σε πολλούς τομείς. Είναι κατασκευασμένο από πολύ μαλακό και εύκαμπτο πλαστικό. Προσφέρεται με εκτύπωση τόσο με 2D όσο και με 3D ανάγλυφα γράμματα. Επιπρόσθετα, έχουμε τη δυνατότητα και για 3D Excel εκτύπωση, όπου όλα τα γράμματα ή μέρος του λογοτύπου να εξέχουν και προς το πάνω μέρος, προς την πινακίδα, αυξάνοντας έτσι τη διαφήμισή σας. Η τοποθέτηση γίνεται εύκολα. Βιδώνουμε το πλαίσιο στο αυτοκίνητο. Αφαιρούμε την μπάρα της εκτύπωσης, τοποθετούμε την πινακίδα χωρίς να απαιτούνται τρύπες. Βάζουμε τα ελάσματα στο κάτω μέρος που προσφέρουν έξτρα ασφάλεια και μηδενίζουν τους τριγμούς. Τοποθετούμε ξανά την μπάρα με την εκτύπωση, ασφαλίζοντας την πινακίδα. Στο τέλος το Winner είναι και ένα πολύ κομψό πλαίσιο, καθώς μετά την τοποθέτησή του η μαύρη περιμετρική γραμμή της πινακίδας δεν φαίνεται. Επικοινωνήστε μαζί μας για να σας δώσουμε προσφορά για το δικό σας διαφημιστικό πλαίσιο πινακίδας αυτοκινήτου. Αποκλειστικά για επιχειρήσεις.